Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο σχετικά με το νέο μου άλμπουμ. Λοιπόν, από ό,τι φαίνεται, θα δείξω και καθαρά, είναι αυτό το καινούριο μου άλμπουμ. Και για να μην λέτε από πού το πήρα, το έχω πάρει από τα Jumbo. Ναι, σχετικά. Μέσα έχει καινούργια και παλιά αυτοκόλλητά μου, που τώρα θα σας το δείξω. Τα πρώτα μου είναι αυτά. Έχω βάλει χαρτί για να φαίνονται καλύτερα, γιατί άμα έκανα το βίντεο θα φαινόντουσαν και τα από πίσω. Μετά έχω αυτά εδώ. Το εδώ, πού είναι το... Εδώ. Και η δεύτερη σελίδα είναι αυτή. Αυτά εδώ, όλα αυτά τα αυτοκόλλητα τώρα τα έχω πάρει όλα από τα Jumbo. Μετά γυρίζω και έχω τα επόμενα. Και αυτά κουδουνίζω, από ό,τι ακούτε. Μετά έχω και τα σκυλάκια εδώ. Εδώ έχω αυτοκόλλητα από την Αγγλία. Αφήστε τα, αυτά είναι και από ένα αλφάβητο που θα σας το δείξω στη συνέχεια. Αγγλία, England. Μετά έχω εδώ πέρα καρδούλες, είναι το Big Ben αυτό. Αυτές εδώ είναι καρδούλες, τα τριαντάφυλλα. Σχετικά τα ανταλλάζω με τις σχολείο και ναι, γι' αυτό, και γι' αυτό, ναι, έχω τα αυτοκόλλητα. Να η αλφάβητο που σας έλεγα, ναι, τα έχω κολλήσει λίγο. Εδώ έχω πεταλούδες, κοιτάξτε λίγο. Αυτή εδώ η πεταλούδα. Κάτι νεράιδες εδώ δικές μου. Εδώ κάτι κούκλες, κάτι σκυλάκια, κάτι ραδιόφωνο. Συνεχίζουμε εδώ. Μερικά τα είχα πάρει και όταν πήγαινα τρίτη δημοτικού. Αυτά τα έχω πάρει τώρα πρόσφατα. Και αυτά εδώ τα έχω πάρει. Αυτό εδώ το αυτοκολλητάκι αλλάζει σχέδιο από ό,τι φαίνεται. Ναι, μου το έχω ανταλλάξει με μια φίλη μου. Και αυτό το αρκουδάκι το έχω ανταλλάξει με μια φίλη μου. Αυτά εδώ. Σας λέω να μην τα πάρετε. Γιατί δεν ξεκολλάνε και σκίζονται πολύ εύκολα. Έχω σκίσει εγώ τέτοια. Και αυτά εδώ σκίζονται πολύ εύκολα. Αυτό εδώ το αντάλλαξα για κάτι πολύ ωραίο. Ήταν μια νης φίλης μου, αλλά τα ανταλλάξαμε. Και αυτά εδώ που τη βλέπετε. Αυτό εδώ το αντάλλαξα με μια φίλη μου που ήθελε ένα πολύ ωραίο αυτοκόλλητο. Και άλλο αυτοκόλλητο που αλλάζει.
Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 κούκλες. Έχω αυτό το αυτοκόλλητο, το είδαμε πριν στις νεράιδες, θα το δώσω πίσω αύριο στη φίλη μου, γιατί τις έχω τώρα πια. Εδώ είναι κάτι μπλουζάκια, τα οποία είναι για τοίχο. Όχι τοίχο, παράθυρα, είναι και για κάτι μεγάλες κούκλες. Εδώ έχω μετά... αυτό... Εδώ... Όλα όσα βλέπετε τα έχω πάρει από το Jumbo. Αυτά μου τα έχει πάρει η νονά μου. Αυτή είναι αλφάβητο, αλλά επειδή έχω βγάλει κάποια γράμματα, έχω γράψει το όνομά μου, έχω δώσει έναν φίλο μου που το λένε Γιώργο και ναι, του έχω δώσει τα γραμματάκια και γι' αυτό. Έχω εδώ, μετά έχω κάτι ποδοσφαιριστές εδώ. Εδώ είναι αυτοκόλλητα του πύργου του Άιφελ. Εδώ έχω πολλά ρούχα. Θα σας τα δείξω όλα. Μετά έχω κι άλλα ρούχα, αλλά είναι φορέματα εδώ. Αυτά είναι από μια καινούργια κούκλα. Μετά εδώ έχω άλλα. Αυτά είναι για τη μεγάλη την κούκλα. Αυτά εδώ είναι κοσμήματα, παπούτσια. Εδώ είναι, μου τα έχει φέρει η ξαδέρφη μου. Είναι πουλάκια. Μετά εδώ έχω φέρει, είναι τέτοια που σκίζονται. Και τέλειωσα το βίντεο μου, είναι και αυτά εδώ. Ευχαριστώ που το παρακολουθήσατε. Σας είμαι πολύ ευγνώμων. Κάντε like, σχόλια ό,τι θέλετε και να θυμάστε. Όλα τα έχω πάρει από τα Jumbo. Bye!